Σοφία. Σοφία. Πρέπει ότι πηγαίνουν Megabyte. Δεν πηγαίνουν τα Megabyte. Ναι. Δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε. Τι είναι αυτό το LTE. Σου λέει κάτι εδώ πέρα αυτό το σημείο. Μια φορά που είχαμε έρθει, είχαμε διαφορετήσει. Που είχαμε. Είχαμε πάει φτηνήσει εδώ μια φορά μου. Και πώς πάμε. Θα μυρίσω τα νύχια μου. Από τα πάμε. Και θέλω να δω πως είναι το ξενοδοχείο, έχω μεγάλο άγχος. Όχι, έχουμε κάπου αλλού να πάμε. Είναι έκπληξη. Δεν έχεις καταλάβει που είμαστε. Αυτό τι σου λέει. Άμστερνταμ, παιδί μου. Αυτός ο πύργος εδώ τι είναι. Α, και πάμε, θα πάμε. Ξέρω εγώ, ο πύργος του Άιφελ, τι είναι. Τι πύργος είναι. Κάτσε στο αεροδρόμιο. Στο αεροδρόμιο είμαστε. Κάτσε ρε, πού πάμε, κορυδέψει τώρα, έτσι και πηγαίνουμε Τόκιο και δεν έχω πάρει 5 πλακίδες του ίδιου στη βαλίτσα μου. Δεν πάμε Τόκιο, αλλά πάμε κάπου αλλού. Πάμε όντως, παίρνουμε αεροπλάνο και πάμε κάπου αλλού. Σε 3 ώρες πετάμε. 2,5. Όχι, 3,5.